Είμαι εγώ Αλέξανδρο. Είμαι εγώ Αλέξανδρο 12. Σκάσε. Είμαι εγώ Αλέξανδρο 12 μαζί με τον Κατσαρίδα και με τον Σκιούρο. Κατσαριδομάχος. Μπες φανερά. Ναι, αυτός είναι εδώ. Λοιπόν, θα παίξουμε φανερά με τη σειρά. Πρώτος εγώ, δεύτερος ο Σκιούρος και τρίτος ο Κατσαριδομάχος. Λοιπόν, Κατσαριδομάχη. Μένα με έχεις φίλο. Σε έχω σκύλο. Αρχίδια μου έχεις. Και έχω ριβλιάκα. Λοιπόν, Σκάσε. Να με, δες τι πώς με έκανα ρε μάλλον. Μαλάκα, κοίτα. τι είσαι έτσι τόσο ωραίος. Γιατί είμαι ο good. Κοίτα λίγο, είστε και οι δύο ίδιοι. Εγώ έχω διαφορετικά άποψη όμως. Αν προσέξει είμαι ο good. Αυτός έχει skateboard. Δεν ήξερα και εγώ την πρόβατα. Δεν νόμιζα ότι ήταν φασίλα. Πρόβατο είναι τελικά. Ο κερδός. Θεός βασικά, αλλά τέλος πάντων, σε πρόβατο. Θεός, το πρόβατο Θεό. Ναι. Γι' αυτό το βίντεο το κάνουμε απλά για πιο πολύ θα παίξει ο Άλεξ και εμείς θα κάνουμε τις μισό. Ναι, μισό. Γιατί είναι μαλάκο. Περίμενε. Α, ναι. Γιατί δεν θα ακουγόμαστε. Ναι, δεν ξέρω, τώρα έπεσε και το χωριό σου. Ναι. Μη φυσάς, ακούγεται στο μικρόφωνο. Έχασες πόντους απλά, όχι τίποτα. Ποιος μαλάκας είναι αυτός με τα μαύρα. Όχι, θα το σκέρει. Μαλάκα. Τα σπάει. Μαλάκα. Ωραία, τα σπάει φίλε αυτό το skin. Σκιν, ναι. Skin στο Minecraft. Όχι ρε φίλε. Αυτοκτόνησε το μόνος του. Είναι τα προϊόντα πιο σπαστικά και οι αστραπές. Ναι ρε φίλε. Εμένα το μαγνήτη μου σπάει τα νεύρα. Πούτσα. Αυτές εδώ οι παπαριές στα πριόνια μου αρέσουν φίλε. Είχα σκάσει ένα γέλιο στο πρώτο part, το είδες. Όχι πολύ, γιατί ήταν λίγο βλακεία. Λίγο. Μια χαρά ήταν ρε φίλε σαν Στο part. τέταρτο part θα μπω κι εγώ. Ωραία. Το δεύτερο είναι. Το τρίτο είναι αυτό. Ανέβασα και το δεύτερο. Ναι. Φίλε δεν ξέρω τι ανεβάζω. Εντάξει, το τέταρτο θα μπω κι εγώ. Okay. Παιδιά, είμαστε στην κεντρικό δρόμο, είμαστε στη Φιλιππούπολη που είχαμε κάνει και τα vlog. Μου αρέσει που το λες κιόλας. Φωτιά στη μαπά. Εγώ ξέρεις τι γίνεται πάντα είμαι Μη φύνεται ρε! από την αρχή πρώτος σαν μαλάκα και μετά πάω τελευταίος. Ναι ρε φίλε, αυτό είναι σπαστικό. Αυτό παθαίνω κι εγώ να τώρα βγήκες τελευταίος ας πούμε. Εγώ. Ωραία, σειρά του Σκιούρου παιδιά. Ήρθε η ώρα για το Σκιούρο. Φτιάξτε ρε και κάντε και αστείο το βιντεάκι. Ναι ρε, θα πω όλα κανένα... Α, νομίζω ότι ήταν ένα. Λοιπόν, ετοιμαστείτε να Ναι, σήκωσέ το όμως γιατί έχει το μικρόφωνο. Στην καμίση Σκιούρος τώρα. Ωχ, Σκιούρος. Γαμίτη. Αυτός θα βγει τελευταίος, μη στις πότε θα τον διώξει, θα τον κάνει kick το game. Πάμε. Λοιπόν παιδιά, παίζω Σκιούρος αυτή τη στιγμή, δεν παίζω εγώ. Φίλε, δεν έχω παίξει τόσο μεγάλο, εγώ έπαιζα σε μικρούλι. Για την ακριβά όχι πολύ μικρούλι. Αλλά τέλος πάντων. Γιατί είμαι πρώτος. Μπουμ, στα πατσάκια. Μπουμ! Τα πριόνια αυτά. Αυτό είναι πίσω λίγο σπαστικιά. Αλλά είμαι. Τα σπάει όμως. Αρκετά καλή, κοίτα εδώ. Ρε μαλάκα. Είδες που έβαλα την πουνιά ακριβώς στον τοίχο. What the fuck. Έλα εδώ, πάρε. Τι γίνεται ρε! Σε έλεγα, πάμε μέσα καλύτερα. Όχι, δεν μπορούμε. Σε έλεγα, πρέπει να πάμε λίγο σε πιο ήσυχο μέρος. Δεν χαρά ήμουν εδώ, σιγά. Φωνάζω όμως, θα φωνάζω όμως. Δεν είμαστε αυγό, τώρα μπορείς να φωνάζω όσο θες. Φωνάξω. Τον πατέρα μου. Φωνάξω. Σκορτζόνι κάνει έτσι το σουτάρι. Και έξω. Μαλάκα. Έξω. Κοίτα εγώ τι βγήκα. Δεύτερος, ωραία. Περίμενε, το. δεν τέλειωσε ακόμα. Κάτι το, τι είσαστε ντότο. Κάτι το. Έτσι μπράβο. Ο Σκιούρος, παιδιά, δεύτερος. Μέχρι στιγμής εγώ είμαι πρώτος. Παπαριές, να διαφημίσεις, πρώτη φορά μου βγάζει. Ωραία, είσαι έτοιμος. Παίξε, κατσαρίδα. Παιδιά, παίζει ο Κατσαριδομάχος. Ωραία την παίζω. Εγώ παλιά όταν παίζαμε multiplayer με αυτό το παιχνίδι. Πόσο έχετε τον έβασε το βιντεάκι. Ωραία. Γαμώ το Θα μπω, ουνίσιας. θα μπεις. Μπορεί να ανεβάσω και από το βίντεο και από τη... Σήμερα ο καιρός άλλαξε, παιδιά. Ακούει. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Ούτε το θόη. Σταμάτα. Θα κάνω vlog γιατί θα μετακομίσω στη... θα μετακομίσω, λέω. Θα πάω μια... Ναι ρε. Για 5 χρόνια. Θα πάω μια επίσκεψη στη Βέρεια για να δω λίγο τους φίλους μου. Λάκα, αυτοκτόνησε μόνος. Κάσε. Και ναι, συγγνώμη. Και τέτοιο. Και θα κάνουμε ένα vlog. Θα κάνω vlog βασικά. Θα πας και στη Βέρεια, γιατί δεν κάνεις και το βιντεάκι παρκούρ. Μέσα. Θα κάνω το τρίτο. Μαλάκα και ο καθαρό μέρος ωραίο. Θα κάνω το τρίτο part. Γαμώ την κατούλα σου. Είναι Το αυτό μου. πάλι πολλές προβολές στο παρκούρ. Ξέρω, 100 προβολές. Παραπάνω. Παρκούρ 4. 200 έχει πάει. Ναι, ναι. Κάποιο πέτυχα. Τόσο καλά είδες. Οχ, οχ.
Ευτυχώς δεν Στο έφερε. δεύτερο βάρ. Τι μαλακαλιές άλλαξε. Στο δεύτερο βάρ πόσο έχω. Για πάω το τελευταίος. Δεν σας πάρει κι άλλος. Σειρά μου. Έχεις το μικρόφωνο στα πόδια σου. Μέχρι να μπορώ. Άντε, ζούμε μια διαφήμιση έτσι. Άντε για το βίντεο, ζούμε μια διαφήμιση. Το βίντεο κόψτε. Αυτό. Time is the overseer of all things. Και ξαφνικά το σπίτι της μετατράπηκε. Seedsmen plan their dreams. Όχι, εντάξει. Περίμενε, θα σου πλάκα. Και αυτό εδώ είναι το χωριό τους στην Φύλλα. Τα χωριά της Τουπίτας. Και εκεί γίνονται χαβαλές που παίρνουν και κάθε μέρα 5.000 άνθρωποι. Και μόλις βγαίνει πάρεις αυτό το stage που είναι εκεί πέρα και ο Γκόντι. Και το παιχνίδι λέγεται Game of Γκόντι. Σκουροτζόν. Σκουροτζόν, κάνουμε βίντεο. Αρρώστε. Και οι τρεις, παίζουμε τη σειρά. Ναι. Ωραία. Πάμε. Πόσα λεφτά κερδίζω εγώ από τούτο? Φέρ το καπέ. Τελείωνε, πες το. Σκουροτζόνα. Σκουροτζόν. Τελείωνε, ρε, φέρ το εδώ. Φέρ το εδώ, κάνω και βίντεο. Έλα, φέρε γιατί κάνω και βίντεο, φέρε. Ελάτε. Τζερόνιμο. Ωραία, παίζουμε. Σκοτζόν είναι Ζήνα. Το χειρότερο. Εμένα μ' αρέσουν. Εμένα μου τους πάει. Εμένα μ' αρέσουν τα μικρά ανθρωπάκια. Είναι το. Αυτός ποιος έκανε. Αυτός είναι ο Snoop Dogg. Είναι πόλεμος. Snoop Dogg, ρε, τι Snoop Dogg. Φίλε, ξαναμπήκαμε στο κανόνι το προσέξτε. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Είσαι πανάχρηστος στο Funny Run. Εγώ είμαι πιο άχρηστος. Εγώ είμαι ο καλύτερος. Που παίζει το τηλέφωνο. Μιλάει ο καλύτερος και από τον Ντούτζι. Είδες, ο Τούτζε δεν ξέρει καν να παίζει πανίδα. Ο Τούτζε Καταρχήν αυτός δεν μπορεί να παίξει το Ντούτζι. Αυτό δεν μπορεί να περάσει το Ο 50. Τούτζε, άμα δει αυτό το παιχνίδι, Μαλάκα. αντί για Fun Run, να σας πω πώς θα το ονομάσει. Τζον Μιντάς. Όχι. Πώς? Τα ζωάκια το σκάσαν από το ζωολογικό κήπο. Πώς το ξέρεις? Μαλάκα, τι πώς είναι. Τι what the fuck, τι κάνω ρε μάλλον. Έχει η μαγνήτης. Μακάρι να μπορούσε. Πρώτος είσαι! Μακάρι να μπορούσε βέβαια και να το κατεβάσει. Ρε μαλάκα, μην κάνεις το μαγνήτη όταν είσαι πρώτος. Τους φέρεις πιο κοντά. Γιατί όντως? Αφού είσαι μαλάκας. Σε πέρασε ο γάτος. Σε πέρασε Εγώ έχω ο ξεκινήσει τη Link. χελώνα. Σε πέρασε ο Link Snoop. Δείτε εμένα να δείτε πώς είμαι. Θα σου δούμε μετά. Μετά δείξε με εμένα. Ναι. Με ποιους παίζεις Με σένα, με τη μάνα σου, με τον θείο σου και με το πατέρα. Παππού σου. και με το που είσαι. Πρώτος! Και το που είσαι μάγκας. Να Να μαλάκα. μαλακά. Και με το που είσαι Όχι! Μαλάκα! Να είστε καλά. Ο Snoop Dogg προχωράει και όλοι Πες το τώρα. Να δούμε τώρα. το πάνω σκιούρο. Ωραία, τώρα είμαι εγώ. Τι κάνεις. Α, ναι, ωραία. Λοιπόν, Πάνω σκιούρο. τι κάνεις. Πρες το πάνω σκιούρο. Πρώτα θα δεις. What the fuck are you doing, Alex? Άρα what are you doing? Έξω με έκανε έτοιμα. Να δούμε λίγο τον πάνω σκιούρο. Οπέ, Ναι. οπέ, οπέ. 1, 2, 3. Ζει το Snoop Dogg. Αυτό θέλω να με τύχει εμένα, ρε. 2 διαμάντια. Καλό είναι. Καλά είναι τα Και αυτό. Diamond. Πάρτε το. Πώς κάνουμε στο Minecraft τα Diamond, καλά είναι και στη σένα. Ωραία, τώρα δείξε με λίγο εμένα. Τι είναι ρε μαλάκες. Να δούμε τον πάνω σκιούρο. Πού είναι ο σκιούρος? Ο σκιούρος είναι. Όχι. Νάτος. Να με. Σαν σκατογκόμενα. Ωραία, έγινε. Σαν γκόμενα ζόμπις. Παιδιά, τώρα πες. Θέλω και μασό. Περίμενε. Παίζει ο σκιούρος. Περίμενε να δω πόση ώρα κάνουμε record. Αντέξει. Σε λίγο το κλείνουμε. Τελευταία φορά που παίζει ο σκιούρος. Όχι, δεν παίξω κι εγώ. Εσύ να παίξεις το πουλί σου. Κι εγώ, κι εγώ. Τι κα... Μπράβο, Άλεξ, σκότωσες. Είσαι ο Σκρίμ, αλλά χωρίς μαχαίρι. Πριόλι. Λοιπόν, παίξει. Αυτός ο Μπούστης έχει πολύ άσχημο μαλλιά. Σαν εσένα. Και γιώδια. Εμένα. Ίδια Μη μαλλιά. λέτε Και βλακίες. σαν το δικό σου. Πήρα τον πύραυλο. Τα Είμαι- ζώα το έσκασαν. Είμαι ένας σκιούρος που δεν Ναι, ξέρει αυτό να το γράψω στο τίτλο. Τα ζώα το σκασαν. Fun Run 2. Τι κάσιμα. Μαλάκες, μπάιο του κάνατε. Μόνο το. Ξέρεις ότι θα πάρεις τόσο dislike θέλουμε. άμα το ονομάσεις έτσι. Γιατί. Γιατί? Γιατί τέτοιο, αφού δεν είναι, ο παίκτης δεν είναι καν ζώο. Ποιο. Ο παίκτης του δεν είναι ζώο. Είναι το είπε? βόας. Τι είναι? Άιντε. Καλά και κάνει. Αχ. Μου θυμίζει τον Prince Kappa από το Subway Surfers. Πρόσεχε να μην σου θυμίζει τον παππού μου. Όχι, μοιάζει με τον Papa. Κάτσε γιατί έχει χρόνο ρε και εσύ κλείνει το μικρόφωνο. Τελευταία φορά παιδιά, γεια σας, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe. Subscribe. Ένα subscribe για το Ένα επόμενο comment. βίντεο, ένα comment Και το επόμενο βίντεο τρομακτικές ιστορίες. μέσα. Γεια!